παιδιά, Τζέσος πάνω εδώ και σήμερα παίζουμε πάλι στο server Survival Games μαζί με τον Βασίλη. Γεια σας. Το πρόγραμμα συνεχίζει. Ναι, δυστυχώς και δεν αρχίσαμε το βίντεο, πήραμε βασικά απλά αυτά που χρειαζόμαστε έτσι λιγάκι. Λίγο ξυλό. Και γι' αυτό μας βλέπετε τους δανάκια. Λοιπόν, θα πάρουμε άλλο λίγο ρεύους. Σύντομα σταμάτησε το ήχος. Είναι πρόβλημα το μικρό του νόμου. Λοιπόν, Jason, τι να κάνουμε? Έχω μαζέψει τα βασικά. Έχεις μαζέψει ξύλο? Ναι, έχω τώρα και έχω και ένα τσιπουρί. Οκ, φτιάξε μου και εμένα ένα τσιπουρί. Όχι βασικά, όχι. Λοιπόν, πήραμε και λίγο φαΐ. Ναι. Θα το έχουμε. Λοιπόν, φίλε, εγώ θα μαζέψω χρήματα διότι αυτό το mouse δεν λέει. και το δικό μου mouse είναι χάλι. Για τώρα θα φτιάξω και ένα φτιάρι. Λέω να φτιάξουμε και ένα φτιάρι. Ξέρω να μαζέψουμε κατευθείαν πέτρα. Θα μαζέψω άλλο λίγο wood και πήγαινε κάνει mine. Α, ναι, δεν θα παίρνουμε τα diamond blocks που βλέπουμε. Δεν θα παίρνουμε. Όχι, δεν θα το παίρνω. Διότι είναι από creative και δεν πεις πάνω. Όχι, κάτι Ναι, μερικά. Ούτε σε όπου θα πηγαίνουμε. Jason, Έλα. θα κάνουμε TPA, survival. Ναι ρε. TPA και setpool θα κάνουμε. Γιατί εγώ TP δεν δικαιούμαι. Τι? TP δεν δικαιούμαι γι' αυτό. Θα κάνουμε TPA. Τα μικρόφωνα σου φίλε. Σαν τέρας ακούγεσαι. Οκ. Το μικρόφωνο μου φταίει. Δεν πειράζει. Κάνε λίγο TPA. Μάζεψα πέτρα. Πολύ πέτρα. Ωραία, να αρχίσουμε να κάνουμε και το μοντέλο. Θα φτιάξουμε. Λοιπόν, έχω 48 πέτρα. Ωραία. Αναβάζουμε και τα εργαλεία. Λαγκάρω. Λοιπόν, έχω πολύ πέτρα. Θα φτιάξουμε τα βασικά. Φούρνο. Ναι, δώστε μου όμως λίγο πέτρα. Χάλασα πολύ το μικρόφωνο του, συγγνώμη φίλοι μου αυτό. Και πιθανόν να μην μιλήσουμε άλλο μπάλο, γιατί... Α, οκ. Φίλε, κλείσει το μικρόφωνο σου. Το μικρόφωνο μου έχει μεγάλο πρόβλημα. Όταν φτάσουμε στο subscriber θα κάνουμε και μετά και like και μετά. Βρήκα code. Θα μας χρειαστεί. Μας είναι πολύ χρήσιμο. Πόσο κόλ πήρες? Κλείσει, έχει ένα πρόβλημα. Όλα ψάχνω για iron. Βρήκες και iron? Όχι, ψάχνω. Αν βρω θα σου πω.
πολύ εύκολα iron. Iron, σκυλιά! Μπήκε στη δουλειά, ωραία. Πέτυχα. Σκυλιά! Βρήκα iron. 6 iron. Λοιπόν, ψάχνω σκυλιά και άλλο κάτι εδώ. Ω, ζόμπι! Πανοπλία! Σκοτώνω. Λοιπόν, δεν μου έδωσε και να το πειράζει. Θα πατήσει και αυτό. Δεν θα πάμε στο Nether γιατί θα Όχι, δεν μπορούμε να πάμε. Ναι, δεν μπορούμε. Θα παίζουμε και σε άλλους server. Θα παρουσιάσουμε και άλλους server όπως Mineplex και αυτά. Πόσο είναι? Πόσο 6. Ω, κι άλλο iron. Πώς να το φτάσω. Κι άλλο iron, να πώς να το φτάσω. Εντάξει, έχω πέτρα. Ρε, ποιο... Πώς να το ζόμπι. Θα μπορούσα να πιέσαμε να πεθάνω από ζόμπι. Ο ζόμπις είναι άσος. Θα βρούμε, βρίσκω και άλλο iron. Από αυτό θα βρω, θα πάρω, θα πάρεις τα μισά. Δεν έχεις ψάχνεις και εσύ για iron. Ωραία, μέχρι τώρα έχω 9 iron. Ωραία. Είμαστε καλά, είμαστε. Αλλά γιατί τόσο δύσκολο, τα παίζω μόνος μου, βρίσκω πάρα πολύ εύκολα iron. Να, πάνω το πάλι. Α, κι άλλο iron. Να μου γίνεται, και εγώ δεν κάνω. Πόσα iron βρήκε? Βρήκα 3. Μαζί με μένα έχουμε 13. 12. Πρέπει να βρούμε και άλλο iron. Πόσο έχουμε? 12, 6, 6. Ναι. Αλλά έχουμε πάρα πολύ πέτρα. Θα έχουμε τώρα και κι άλλο. Ούτς, έκανα X-ray κατά λάθος. Είπαμε ότι δεν κλέβουμε. Ναι, ρε, πάτησα μια φορά 6. Ωχ, βρήκα redstone. Κοκκινά πετρά. Μην το σπάσει. Μόνο iron πίταξε σπάει. Δεν ξέρω. Θα μείνουμε σε μια δουλειά. Ωχ, κι άλλο iron. Κάτσε να κάνει λίγο το πιάξε. Όπα. Iron. Πόσο iron έχουμε? Έχω 5 iron. Εγώ έχω 13. Κάνω ένα φόνο να το βάλουμε μέσα. Θα μείνουμε εδώ πέρα. Λοιπόν, έχω φτιάξει φούρνο. Κάρβουνο έχεις? Δώσε. Θα δούμε 9-9. Ωραία. Τώρα θα φτιάξουμε ένα σπαθί. Αν μπορείς να φτιάξεις και πανοπλία που θέλεις. Ωραία. Μόλις κοιτούν, θα πάρω λίγα
Και άλλο κόλλο εδώ. Παίρνω 3 για να φτιάξω ένα pickaxe. Γεια σου. Ένα iron pickaxe. Δεν σε απουσία μου τίποτα. Όχι, ωραία, τώρα έχουμε φτιάξει. Για να μην ξοδεύω πολύ το iron pickaxe, γιατί μάλλον είναι και πρώτη μέρα βέβαια. Και αυτά είναι μας είναι λίγο σημαντικά. Μετά στην αρχή θα μας χρησιμοποιήσουμε το iron pickaxe. Πάμε κι άλλο κόμμα. Στο bedrock είμαστε.